Εσείς κελάτε τώρα. Να δούμε όμως αυτό το έσχος, αυτό το έσχος, ας πούμε, τις διαστάσεις που έχει, που έχει πάρει. Τεράστιο θέμα. Πολλές πόλεις. Να προσθέσω κάτι, έχω τον χρόνο. Βεβαίως, βεβαίως, σε ακούμε, Μάνια. Λοιπόν, θέλω να προσθέσω δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι υπήρχε και συγκεκριμένη ταρίφα τότε, από ό,τι μαθαίνω ήταν σε δραχμές, 1,5 εκατομμύριο δραχμές, για να πάρεις το πτυχίο σου χωρίς καν να παρακολουθήσεις. Και το δεύτερο είναι ότι επειδή έχουν υπάρξει δημοσιεύματα όλα αυτά τα χρόνια, ακόμα και πρόσφατα, που λένε ότι κόφευαν οι ιδιώτες και το κράτος επί χρόνια, μπορεί να ισχύει σε μεγάλο βαθμό, όμως αξίζει να πούμε ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι μπήκαν στη φωτιά, δημόσιοι λειτουργοί, και αποκάλυψαν έτσι αυτό το σκάνδαλο. Η μία εξ αυτών λέγεται Ξένια Μόνο δύο λέει εδώ. Μόνο δύο. Ο κύριος Κουρουτός θα πει. Τα ξέρει ακόμα καλύτερα ο κύριος Κουρουτός. Είστε στη Λάρισα, μόνο στη Λάρισα, γι' αυτό έχουμε ποινές. Μόνο στη Λάρισα. Η κυρία Κοιμίδου και ο κύριος Καραμήτρος, επειδή είστε στη Λάρισα τώρα, οφείλω και αυτή τη στιγμή να πω συγχαρητήρια. Οι μόνοι δημόσιοι λειτουργοί που στείλαν στο ακροατήριο και τιμωρήθηκαν οι ιδιοκτήτες. Πουθενά αλλού με συγκάλυψη πλήρη. Με συγκάλυψη πλήρη από την τοπική κοινωνία και από τους... Επικοινώνησα μαζί τους. Επικοινώνησα με την κυρία Ιωκημίδου. Η γυναίκα αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα υγείας. Της κόστησε πάρα πολύ προσωπικά όλη αυτή η ιστορία. 50 απολογητικά υπομνήματα χρειάστηκε να υποβάλει στα δικαστήρια στην αποκάλυψη αυτού του σκανδάλου. Δεν μπόρεσε να είναι σήμερα μαζί μας ενώ θα ήθελε, γιατί αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα υγείας και δεν θα μπορούσε να είναι. Μου ζήτησε όμως να μεταφέρω αυτά που σας είπα. Θέλω να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από εδώ. Μισό λεπτό, κύριε Κουρουτέ, γιατί το πράγμα έχει φτάσει στο προχώρο. Για να καταλάβουμε κάτι. Από το 2005 το έχετε καταγγείλει. Η ΟΗΕΛΕ. Δεν έχουν κάνει τίποτα. 12 χρόνια, ξέρετε μια... Λέτε τώρα πριν από λίγο η τοπική κοινωνία το συγκαλύπτει. Ποιοι είναι αυτοί, δηλαδή, αν δεν πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, δεν θα μπορέσει να ξεκαθαριστεί ποτέ μια κατάσταση. Είναι η πρώτη φορά που θα το πω με το όνομά τους και θα προκαλέσω πολιτικούς, επειδή υπάρχουν και ντοκουμέντα, αν θέλουν να σας με διαψεύσουν. Εγώ θα σας πω ένα απλό παράδειγμα. Δεν μπορεί, υπήρχε μια παραγωγή αριστούχων, αυτό που λέμε αριστεία σήμερα και προβάλλεται, αριστούχων, ανθρώπων που δεν φοιτούσαν από το 98 μέχρι σήμερα. Εντάξει, το σήμερα εννοείται έως την μέρα που κλείσανε, αλλά προσέξτε τι είπε, ανοίξανε η ΕΚ. Παρακολουθεί κανείς τα ΕΚ, τι γίνεται. Ήδη καταδικασμένοι. Και θέλω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό. Όχι, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, γιατί είναι, τα πράγματα είναι ανήκουστα. Δίνουν στους ανθρώπους που καταδικάστηκαν για την εκπαιδευτική λειτουργία τους, τους δίνουν μετά τη δυνατότητα να ανοίξουν πάλι εκπαιδευτικό ίδρυμα. Πολύ ωραία. Η ΕΚ με τα δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα να συμβαίνουν? Σας παρακαλώ. Τεράστια συμφέροντα. Τι είναι τεράστια τα οικονομικά συμφέροντα. Δυστυχώς η πολιτεία παρεμβαίνει για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά παρενέβη ο κύριος Φίλης και προσπαθούμε να βάλουμε μια σειρά. Θα μου επιτρέψετε όμως να σας πω δύο πράγματα για να γίνουν κατανοητά. Το 2010 έπρεπε αυτοί οι άνθρωποι να διορίζονται μετά το 7 στο δημόσιο. Προφανώς όχι. Οι διορισμένοι μέχρι το 2007 έπρεπε να είχαν απολυθεί. Προφανώς ναι. Το 2010 για πρώτη φορά σας δίνω στη δημοσιότητα του κυρίου Ρακιτζή το έγγραφο με ημερομηνία 19/10/2010 προς τους τότε Υπουργός Δημόσιας Διοίκησης και Υπουργό Παιδείας. Η Δημόσιας Διοίκησης νομίζω ότι ήταν ο κύριος Ραγκούσης και η Παιδείας κυρία Διαμαντοπούλου, που τους λέει οι τίτλοι είναι άκυροι και δεν μπορούν να διοριστούν στο δημόσιο. Μάλιστα. Οι άκυροι και να απολυθούν, έγγραφο του κυρίου Ρακιτζή. Πότε είναι αυτό? Το 19/10/2010. Το 2010. Έρχεται λοιπόν ο κύριος Ρακιτζής και λέει αυτό το πράγμα. Να το δείξουμε αυτό το έγγραφο, αν μπορεί να το πάρει βεβαίως, και η κάμερα. Βεβαίως. Λοιπόν. Είναι αυτό το έγγραφο του κυρίου Ρακιτζή. Αν θέλετε να το γυρίσουμε. Φέρτε το, φέρτε το από εδώ, θα το δώσουμε, θα το δείξουμε από τη ρομποτική. Αυτό θα σας το κάνετε, θα το δείξουμε. Ωραία, και εσείς, ωραία. Θα το δείξουμε από εδώ πέρα, από πάνω. Να δείξουμε, είναι αυτό εδώ πέρα το επειδή ενημέρωνε και εμάς ο κύριος Ρακιτζής και οφείλω να πω ότι η συμπαράσταση ήταν τεράστια και χωρίς τον κύριο Ρακιτζή ίσως δεν θα προχωρήσει τίποτα. Μάλιστα, σας ακούμε. Ο κύριος Ρακιτζής λοιπόν παρενέβη, δεν εισακούστη. Εμείς στείλαμε επιστολές σε όλους τους τοπικούς βουλευτές. Είναι εδώ οι επιστολές. Στείλαμε και στην Ελμέ Ιωαννίνων. Γιατί οι συνάδελφοι του δημοσίου που κόπτηκε το δημόσιο σχολείο σε πολλές περιπτώσεις όχι έκαναν τα στραβά μάτια, ήταν συνεργοί στο έγκλημα. Τι εννοείτε, με ποιον τρόπο? Θα σας πω. Το 2010 ο κύριος για το μεγάλο πάρτι στήθηκε καταρχάς στην Άρτα. Με επικεφαλής καθηγητή πανεπιστημίου στα Ιωάννινα.
ιδιοκτήτης φαινόταν η σύζυγός του και το παιδί του, ο ίδιος όμως ήταν από πίσω. Αυτός εξέδιδε τους παράνομους τίτλους. Όταν λοιπόν έσκασε το σκάνδαλο το μεγάλο, το 2010 διευθυντής, το είπα και στη Βουλή πριν δύο μήνες όταν ψηφίστηκε ο νόμος. Ο κύριος αυτός, ο υπεύθυνος που έδιε τους τίτλους, έγινε διευθυντής εκπαίδευσης. Με τους ψήφους των δύο αιρετών και με την συγκάλυψη από το Υπουργείο Παιδείας. Δηλαδή, έναν εγκληματία, έναν άνθρωπο ο οποίος έπρεπε να ακυρώσει τους τίτλους, τον βάλανε επικεφαλή στο Λύκο. Είχε καταδικαστεί αυτός ο άνθρωπος. Είναι σε πειθαρχικό και σήμερα είναι σε αργία. Περιμένουμε την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας να βγει. Μάλιστα. Και έγινε, βάζουμε τα πράγματα όπως ακούστε με, διευθυντής εκπαίδευσης που είχε ο καθήλυνα αρμόδιος για να ακυρώσει τους τίτλους. Γι' αυτό δεν τους ακύρωσε προφανώς. Ο ίδιος δηλαδή ο οποίος έπρεπε. Αν είχαν κινηθεί τα όργανα όπως στη Λάρισα, γι' αυτό λέω προς τιμή των δύο προαναφερθέντων προηγουμένως, θα ήταν φυλακή όλοι. Αλλά με δική μας μηνυτήρια αναφορά, παραπέστησαν 35 για κακούργημα, αλλά δυστυχώς το κακούργημα δεν τράπησε από τη μέλημα και παραγράφει. Και αυτοί οι άνθρωποι σήμερα βρίσκονται στη δημόσια εκπαίδευση, διορισμένοι, είναι διευθυντικά στελέχη. Κύριε Γκουρτέ, είναι γεγονός ότι βγαίνανε αυτά και λέγανε. Διαφημίζανε και λέγανε ότι ελάτε διότι εμείς έχουμε λίστα επιτυχόντων στο δημόσιο και αν είσαστε και απόφυτος γενικού λυκείου, ελάτε και από εδώ χαμηλό βαθμό. Και έχετε χαμηλό βαθμό. Και ότι εγώ πέρασα ελάτε από, να τον από το γενικό λύκειο και πήρα 12 και πήρα 12 και έπρεπε να βγω με ένα 20. Έλα εδώ να φοιτήσεις, να σου δώσω με 20. Αλλά οφείλω να τα δείξω. Θα σας δείξω το μεγαλύτερο ΤΕ Ευρώπη που επικεφαλής ήταν ο καθηγητής πανεπιστήμιο. Λέει εγγραφές από 1η Ιουνίου. Γίνονται δεκτοί οι μαθητές με απολυτήριο λυκείου. Ακούστε, έχει πάρει απολυτήριο λυκείου 10, 11, 12. Γενικού λυκείου. Και να πάρει 20 για να το διορθώσει. Δημόσιου ιδιωτικού. Τυχείο τελ τεστ, τυχείο ΤΕΕ, τάξεων. Δηλαδή να έχει πάρει ΤΕΕ από δημόσιο ΤΕΕ. Ελάτε ξαναφοιτήστε σε εμάς. Αυτοί λοιπόν οι κύριοι. Και μετά του διαφημίζει. Και δέστε πόσοι διοριστήκανε από αυτού που εγγράφηκαν. Όλοι είναι διορισμένοι στο δημόσιο. Εδώ είναι τα ονόματα όλων των τότε, το 5, 6, 7. Και το διαφημίζανε. Και λέγανε, αυτή είναι η λίστα με τους επιτυχόντες στο δημόσιο. Ορίστε. Μαζί μας μπαίνετε στο δημόσιο. Διότι όλοι παίρνουν τα 20. Ορίστε, πάρτε το. Για να το δείτε. Τι έσχος επικράτησε και επικρατεί μέχρι σήμερα που μπαίνει φραγμός. Και αυτό το έγγραφο εδώ πέρα. Έχει ονόματα έχει, τώρα. Δεν έχει, έχει νόημα να δείξουμε δεν τα ονόματα νόημα, τώρα. Δεν έχει νόημα, απλώς, ας μην το δείξουμε. Δέστε πώς σειρά είναι όλοι αυτοί. Και λέει, θα το κρύψω να μην φαίνονται, αλλά εδώ θα μπορούμε να δούμε, κρύβω τα ονόματα. Και πραγματικά, απόφοιτων σχολών λέει, που διορίστηκαν στο δημόσιο και γράφει μια σειρά και δικαίωμα εγγραφής ποιοι είναι. Και γράφει πάνω-πάνω, εδώ πέρα, έχω κρύψει τα ονόματα, δεν έχει σημασία να δούμε τα ονόματα. Απόφοιτη Λυκείου, απόφοιτη Γυμνασίου, πτυχίου ΤΕΛ, ΤΕΣ, πτυχίου ΑΕΔ, τίτλου σπουδών τάξη ενιαίου Λυκείου κλπ. Ελάτε να φοιτήσετε ξανά σε εμά. Να σα πω και ένα ακόμα στοιχείο εδώ για να γελάσουμε. Να γελάσουμε, δεν γελάσουμε. Θα γελάσετε. Να σα πω, κοιτάξτε, επειδή 12 χρόνια αυτή την ιστορία την παλεύουμε και ελάχιστοι βρεθήκαν κοντά μα σε αυτή τη 12ετή πορεία. Η πρώτη ήταν η κυρία Γιαννάκου και τώρα ο κύριο Φίλη. Αυτοί οι δύο άνθρωποι σταθήκαν στο έξω των περιστάσεων και πρόσφατα δεν ξέρω αν. Έχετε αντιληφθεί, έγινε και σπέκουλα ότι πάει ο Φίλης με το νόμο που ψήφισε να νομοποιήσει τους διορισμένους παράνομα. Ενώ αντιθέτως σημαίνει, όπως αποδεικνύεται σήμερα με το έγγραφο του Υπουργείου Παιδείας, τους απολύει, ξαναδώνει εξετάσεις. Ακούστε με, είχε, και αυτό θα στο δώσω το έγγραφο, 588 μαθητές σε ένα χρόνο πήραν απολυτήριο, ενώ η άδεια και η δυναμικότητα του αυτού του εκπαιδευτηρίου ήταν 220. Δηλαδή, 300 τόσοι μαθητές, δεν τους χωρούσε το κτίριο, δεν φυτούσε κανείς. Αλλά πήραν απολυτήριο. Δέστε το σας παρακαλώ πάρα πολύ να δείτε το, το ίδιο ΤΕ, είναι... πώς είναι. Να... Η Ελλάδα... Μάλιστα. Μάλιστα. Είναι τρομερό πράγμα, τρομερή κατάσταση. Και σήμερα βγήκε ανακοίνωση, στο... κοιτάξτε, επικοινώνησα με τον αντιπρόεδρο του ΑΣΕΠ, οι άνθρωποι δεν γνώριζαν, δεν μπορούσαν να γνωρίζουν αν δεν παρεύει η πολιτεία, ποια πολιτήρια θα κάνουν δεκτά. Το απολυτήριο 20 έχει 1000 μόρια στο ΑΣΕΠ, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Έχει 1000 μόρια. Αυτοί οι άνθρωποι περισσότερο, επειδή είσαι εσύ πάνω, δεν ξέρω αν μας ακούει, οι περισσότεροι είπες ότι έχουν διοριστεί πάρα πολλοί από αυτούς, κυρίως ως νοσηλευτές. Ας πάει μια βόλτα στο νοσοκομείο Λάρισας, όχι μόνο νοσηλευτές, δέστε τις ειδικότητες. Ακτινολογικών εργαστηρίων. Ακτινολογικών εργαστηρίων. Ειδικότητες, κοιτάξτε, που λείπανε από το δημόσιο και θα γινόταν προκήρυξη, τις στείνανε.
Εγώ λέει δίνω απολυτήριο. Γιατί θα γίνουν προσλήψεις για βοηθούς ακτινολογικών εργαστηρίων, ιατρικών και βιολογικών εργαστηρίων, φυσιοθεραπευτών. Όλοι αυτοί είναι διορισμένοι στο δημόσιο ή πρόκειται να διοριστούν. Σήμερα, εάν δεν είχε παρέμβει το Υπουργείο, θα είχαμε πάλι ανάρτηση ονομάτων, θα διοριζόντουσαν στο δημόσιο αυτοί οι τίτλοι. Και θα μπαίναν παιδιά του δημοσίου, παιδιά δημόσιου ιδιωτικού τομέα, που έχουν ιδρώσει να πάρουν απολυτήριο τίτλο 18. Αλλά με 200 μόρια λιγότερα, καταλαβαίνετε, δεν είχαν καμία τύχη να διοριστούν στο δημόσιο. Ωραία, τώρα έχει ξεκαθαρίσει η κατάσταση τώρα, κύριε Υπουργέ. Δηλαδή, έτσι όπως έχει βγει, αφού από το 2007 επί Γιαννάκου και μετά επί Φίλη, τους νόμους και το πλαίσιο το είχαμε, αυτό καταλαβαίνω εγώ. Όμως δεν περπατούσε κάτι. Ποιον δείχνετε γι' αυτό? Ποιον δείχνετε ότι φταίει? Από το 2007 έχουμε τους υπουργούς παιδείας να λένε ότι όλους δεν πάει τους υπουργούς παιδείας. Ναι. Και θέλω να σα πω και μια ιστορία την οποία έχετε ζήσει εσείς. Με αποκορύφωμα τον κύριο Αρβανιτόπουλο. Εγώ λέω ονόματα και ας έρθει ο κύριο Αρβανιτόπουλο να αντικρούσει. Ο κύριο Αρβανιτόπουλο, εκτός όλων των άλλων, τον είχαμε ενημερώσει και δεν έκανε τίποτα, γιατί δεν ήθελε να κάνει τίποτα προφανώς. Πολιτική του αντίληψη ήταν αυτή. Θυμόσαστε τον διαγωνισμό τη ΝΕΡΙΤ. Το θυμόσαστε? Πώς δεν τον θυμόμαστε? Ξέρετε πώς πήραν τα πτυχία, την καλή γνώση πληροφορικής. Πολλοί συναδελφοί σας που ήταν και σήμερα στην ΕΡΤ. Καλά. Πιθανόν. Όχι, είναι μείζον θέμα. Βέβαια, καλά. Βεβαίως. Ακούστε με, ακούστε είναι με. Στην ίδια λογική. Δεν γιατί ο κύριος Αρβανιτόπουλος υπέγραψε εκεί που άφηνε, κοινή υπουργική απόφαση που άφηνε ελεύθερους, ελεύθερα τα ιδιωτικά αυτά εκπαιδευτήρια να δίνουν τίτλους καλή γνώση πληροφορικής. Μάλιστα. Το αντιλαμβάνεστε, σας λέω. Απολύτως, και γι' αυτό πηγαίναν και αγοράζανε στην Καλλιθέα, στην αδελφή σας και αλλού, τους τίτλους για να μπορέσουν να διορθώσουν την ΕΡΙΤ. Το είχατε καταγγείλει και τότε. Το είχα καταγγείλει και ελπίζω κάποια λοιπόν, στιγμή τώρα, να πει. Τώρα λοιπόν το πλαίσιο υπάρχει. Πάμε στο διατάφιο. Πάμε στο διατάφιο. Γιατί το ερώτημα, κύριε Κουρτέ, είναι το εξής. Τι γίνεται από εδώ και πέρα? Τα διαδικαστικά. Ακούστε. Έχω πάρει λοιπόν εγώ, που δεν ήμουνα στη Λοβιτούρα, ήμουνα και καλός μαθητής και είχα πάρει λοιπόν το 98, το 2000, ένα απολυτήριο. Θα την πληρώσω κι εγώ. Ακούστε, αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Παιδείας ενημέρωσε τα 18 ΤΕΕ που δεν μπορούν να μπουν σήμερα στο διαγωνισμό για να προσληφθούν. Ταυτόχρονα βγαίνει η υπουργική απόφαση, ίσως να έχει βγει και σήμερα την περασμένη Παρασκευή, δεν ξέρω, η οποία λέει καλούνται να δώσουν εξετάσεις. Όλοι αυτοί οι απόφοιτοι και είναι χιλιάδες. Δεν είναι εκατοντάδες, είναι χιλιάδες. Πού θα δώσουν εξετάσεις? Στην Αθήνα. Ποιος θα τους εξετάσει? Δημόσια Επιτροπή. Δημόσια Επιτροπή. Ο βαθμός που θα πάρουν ανάλογα με την ειδικότητά τους θα είναι ο βαθμός κτήσης του απολυτηρίου τους. Ναι. Δηλαδή το και απολυτήριο που είχαν, κύριε, είναι άκυρο, το λέει ο κύριος Στρακιτζής. Το απολυτήριο που είχαν στα χέρια τους δεν μπορούσαν όχι να διοριστούν, ούτε να παραμείνουν στο δημόσιο. Παρόλα αυτά όμως κανείς δεν κίνησε καμία διαδικασία. Σοφά η κυρία Γιαννάκου είπε, με υπουργική απόφαση καθορίζει το τρόπο και η διαδικασία και ο κύριος Καραμάνος τότε το είχε πει η κυρία Γιαννάκου, αλλά δεν εφαρμόστηκε όμως. Δεν εφαρμόστηκε από κανένα υπουργό. Και θα σας πω και ένα παραμύθι. Σε κάθε υπουργό παιδείας, 7 υπουργοί παιδείας, εμείς στέλναμε έγγραφα και λέγαμε ναι. Το νόμο Γιαννάκου να τον εφαρμόσετε, σας παρακαλώ. Κανείς δεν το έκανε. Μάλιστα. Η πρώτη φορά που έγινε τώρα, προσέξτε, δίνοντας προέκταση πραγματική, δηλαδή γυρίζοντας τον χρόνο από το 98. Διότι τα πτυχία δεν ήταν το 2004. Η κυρία Γιαννάκου, θυμάμαι, μου είχε πει: εγώ θα λαμβάνω την ευθύνη όσο είμαι εγώ υπουργό παιδείας. Ναι. Όμως το σωστό είναι, όλα τα χρόνια που λειτουργήσε αυτό το σύστημα, πρέπει να ακυρωθούν οι τίτλοι. Σε λίγες μέρες θα κληθούν για εξετάσεις. Υπάρχει ενδιαφέρον, αλλά νομίζω λίγοι θα έρθουν να δώσουν εξετάσεις, διότι δεν έχουν γνώση. Όσοι δεν έρθουν όμως, κύριε Κουρουτέ, είναι παράνομος ο τίτλος τους. Άρα λοιπόν, υπάρχει, εγώ έχω, έχω πάρει χιλιά μόρια από κύριε το Δάρα, τίτλο. Έχει ακυρωθεί ο τίτλος. Σημαίνει ότι θα πρέπει να σηκωθώ να φύγω από προφανώς το δημόσιο. Είναι προφανές. Να το συζητάμε. Μιλάμε για εκατοντάδες διορισμένους στο δημόσιο, για να μην πω χιλιάδες και τρομοκρατεί ο κόσμος, που σήμερα λειτουργούν ιδίως στα νοσοκομεία. Σε αυτόν τον ευαίσθητο τομέα. Όποιο νοσοκομείο και να πάτε, μα όποιο, το Ασκληπείο Βούλας, το Λάρισας, Ιωαννίνων, είναι γεμάτο από αυτούς. Γιατί η τοπική κοινωνία το έστεινε. Δηλαδή, γι' αυτό λέω η τοπική κοινωνία. Τα παιδιά τους πώς τα βολεύανε, βλέπαν τις προκηρύξεις και παίρναν τους αντίστοιχους τίτλους. Ανοίξατε πολλά ζητήματα. Δεν κλείνει αυτό το δεν θέμα. Δεν κλείνει και νομίζω θα το συνεχίσουμε. Εμείς θα το συνεχίσουμε από αυτή την εκπομπή εδώ πέρα. Γιατί βεβαίως δεν έχει μπει οριστικά τελεία σε αυτή την κατάσταση. Και να κλείσει το παραμύθι ότι νομοποιούνται. Αντιθέτως, απονομοποιούνται. Μάλιστα. Δεν υπάρχει κανένα. Ευχαριστούμε για τη βοήθεια σας αυτή την έρευνα που ξεκινήσαμε. Και ευχαριστούμε και